όσοι ασχολούμαστε ακαδημαϊκά, επαγγελματικά πολλά χρόνια, εγώ είμαι και μεγάλο παιδί, τέλος πάντων, 58 και ασχολούμαι από τα 18 μου με την Τουρκία ειδικά. Ναι. Και ακαδημαϊκά και ερευνητικά και με ταξίδια και με τη γλώσσα τους και τον πολιτισμό τους και γενικώς την κατανόηση του άλλου. Χωρίς να σημαίνει ότι ενστερνιζόμαστε αυτά τα οποία λένε, αλλά ναι, η κατανόηση ναι, είναι για να ξέρεις τι λένε ναι, και να μπορείς να αντιμετωπίσεις και να έχεις αντίκρουση, όπως λέμε στα νομικά. Λοιπόν, κοιτάξτε, οι Τούρκοι το πάνε πάρα πολύ σωστά. Γενικώς ως εικόνα κράτους, ως νοοτροπία, ήταν, είναι και θα παραμείνουν αναθεωρητικοί. Mm-hmm. Δεν πρέπει δηλαδή να βασκαλιζόμαστε ότι θα έρθει κάποιος άλλος και θα αλλάξουν αυτά τα πράγματα ή είμαστε σε μια σύγχρονη εποχή και άλλαξε η νοοτροπία τους. Mm-hmm. Δεν αλλάζουν αυτά. Δεν αλλάζουν και κυρίως δεν αλλάζουν από τη μία μέρα στην άλλη όταν είναι γαλουχημένες γενιές πολιτικών σε πρώτη φάση και αργότερα και του ακροτηρίου τους, δηλαδή των πολιτών. Σαφώς υπάρχουν νέες γενιές, μην ξεχνάμε ότι υπάρχουν πάνω από 13 εκατομμύρια Τούρκοι που είναι γεννημένοι μετά το 2000, δηλαδή μια μισή Ελλάδα, γεννημένοι μετά το 2000 και τώρα θα ψηφίσουν 18άριδες πρώτη φορά που είναι 3 εκατομμύρια αυτοί οι 18άριδες. Μάλιστα. Σαφώς, αυτά τα νέα παιδιά θα μπορούσε για τη χώρα τους προπίστως να είναι μια ελπίδα ότι κάτι μπορεί να αλλάξει. Εν τούτης, μιλάμε για μια χώρα που είναι sui generis, όπως λέμε στα νομικά, δηλαδή είναι ιδιογενής, είναι ιδιότυπη. Σαφώς δεν έχει ευρωπαϊκό προσανατολισμό και παρότι προσαρμόζονται το δίκαιο και τα λοιπά, έρχονται ως observers, παρατηρητές σε ευρωπαϊκά όργανα, παρατηρούν δηλαδή τις λειτουργίες Ευρωπαϊκής Ένωσης για να τα προσαρμόσουν σε μια λατούρκα λογική. Εν τούτης, δεν είναι ευρωπαϊκή χώρα. Δηλαδή αυτό πρέπει να το κατανοήσουμε. Και να μην αεροβατούμε ότι θα γίνουν έτσι ξαφνικά οι Ευρωπαίοι. Θέλουν πολλή δουλειά και ίσως οι μελλοντικές γενιές να καλέσουν την Τουρκία. Αλλά όχι τώρα. Mm-hmm. Όχι την παρούσα. Από εκεί και πέρα. Πέρα από τον αθλητισμό και όλα αυτά τα θέματα που είναι μια άλλη κουβέντα, σε αυτό με ρωτήσατε. Ναι, οι Τούρκοι έχουν μεταξύ τους, πάντοτε το είχαν αυτό, ένα διαχωρισμό των αμιγώς προσανατολισμένων στη θρησκεία, στο Κοράνι, στην ερμηνεία του Κορανιού ως υπέρτατο νόμο. Ναι. Αυτή ήταν στην Οθωμανική περίοδο λεγόμενη ουλεμά. Σήμερα είναι αυτοί που κάνουν ουσιαστικά φαρμόζουν τη Σαρία, είναι ψηφοφόροι του Ερντογάν, ο ίδιος Ερντογάν, οι οποίοι λένε χιλαφετίες του Ιερού μου, θέλουμε χαλιφάτο να γίνουμε. Ναι. Θεωρώντας ότι η δημοκρατία είναι ένα δημιούργημα ανθρώπινο και εφόσον ο άνθρωπος είναι ατελής ως προσωπικότητα, φτιάχνει ατελή συστήματα, νομικά, οικονομικά, πολιτικά. Και τι είναι υπέρτατο πάνω τον άνθρωπο που τον υπερβαίνει? Το Κοράνι, το οποίο είναι του Θεού. Άρα λοιπόν δεν μπορεί ένα ανθρώπινο κατασκεύασμα να υπερβαίνει το έργο του Θεού. Έρχονται και οι άλλοι, οι κοσμικοί λεγόμενοι, οι οποίοι υπήρχαν πάντοτε, όσο και να το ξέρουμε, ακόμα και στην Οθωμανική περίοδο, είτε τζελαλίδες, είτε διάφορα άλλα κινήματα, ιεροσπουδαστές κτλ., οι οποίοι σε κάθε περίπτωση ανεφάνισαν στα τέλη του 19ου αιώνα και αρχές του 20ου με τους νεότουρκους, οι οποίοι έχουν ένα αστικό, θα λέγαμε έτσι, προσανατολισμό, πιο δυτικό τρόπο, χωρίς να σημαίνει ότι και αυτοί δεν έχουν μέσα τους αναθεωρητισμό και εθνικισμό ακραίο. Mm-hmm. Όπου αυτοί μάχονται διαχρονικά ως τάσεις, έτσι, από την Οθωμανική περίοδο μέχρι σήμερα. Υπάρχει αυτή η κότρα, αυτή η διάσταση. Μάχονται διαχρονικά μέσα στην Τουρκία. Άσχετα αν, σαν σύνολο, φαίνονται προς τον έξω κόσμο ενιαία γροθιά, ας πούμε, και αναθεωρητική. Mm-hmm. Γιατί και η Κεμαλική, να το πω έτσι, ναι, και η επίγονή του ήταν εκείνη αναθεωρητική και εθνικίστρες, αλλά και ερντογανική ομοίως. Αλλά εσωτερικά έχουν αυτή τη σύγκρουση, η οποία φαίνεται τώρα και στις εκλογές που έχουν τώρα. Όπου έχουμε τον Ερντογάν, τον οποίο γνωρίζουμε, δηλώνει τι θέλει, πώς το θέλει, τον έχουμε τέλος πάντων χαρτογραφήσει, αν θέλετε. Και έχουμε και την άλλη πλευρά, που καλό θα ήταν να μην τη βλέπουμε γενικώς, α, η αντιπολίτευση, α, θα φέρει την αλλαγή, α, είναι κοσμική, α, θα γίνει κάτι καλό στην Τουρκία. Διότι πρέπει να δούμε τα υποκείμενα, δηλαδή οι άνθρωποι που απαρτίζουν το Altılmasa, όπως λένε, το τραπέζι των 6, τη συμμαχία των 6 απέναντι στον Ερντογάν. Είναι ο Κιλιτσταρόγλου, ο οποίος δήλωσε αλεβίτης, άρα είναι μειονοτικός και επουδενή οι Σουνίτες κατά σύνολο Τούρκοι θα ψηφίσουν ένα μειονοτικό αλεβίτη. Μάλιστα. Είναι πολύ βαθύ. Ναι, ναι, το καταλαβαίνουμε. Δεν πρέπει να το ξεχνάμε αυτό. Mm-hmm. Το δήλωσε όμως ο άνθρωπος. Μπράβο του. Όμως, ο ίδιος είναι πνευματικό τέκνο του Ετζεβίτ. Και Ετζεβίτ σημαίνει εισβολή στην Κύπρο. Επίσης και του Μπαϊκάλ αργότερα. Έχουμε την Αξενέρ, τη λεγόμενη Λίκαινα, ακραία, η οποία ήταν υπουργός της Τανσούτσιλερ. Τανσούτσιλερ σημαίνει ίμια. Ίμια.
Ακριβώς, ίμια. Ναι, μετά ναι. Έχουμε τον Νταβούτογλου, που ήταν πνευματικός πατέρας του Ερντογάν στο θέμα στρατηγικό βάθος. Ο οποίος είναι αντίπαλος του Ερντογάν τώρα. Δηλαδή, αυτός κι αν είναι ο θεωρητικός των αθεωρητισμού της Τουρκίας. Και θεωρείται τώρα αντιπολίτευση και προοδευτικός. Ποιος? Ο πνευματικός πατέρας των αθεωρητισμού. Υπάρχει κίνημα αμφισβήτησης του Ερντογάν. Έρχεται από πιο παλιά. Έχει γιγαντωθεί τώρα, σαφώς. Εν τούτης, η Τουρκία δεν ερμηνεύεται με τα στατιστικά τα οποία βλέπουμε και λέμε: αχ, έτσι πάνε τα πράγματα. Πάει μπροστά ο Κιλιθάρογλου, θα εκλεγεί ο Κιλιθάρογλου. Δεν είναι έτσι. Και δεν πάει και τόσο μπροστά εδώ που τα λέμε, έτσι. Ακριβώς. Ναι. Πήγαινε πολύ, τώρα δεν πάει τόσο μπροστά. Ναι, ναι. Και εγώ παρατηρώ τον Ερντογάν. Το παρακολουθώ τουλάχιστον 20 χρόνια. Πολύ στενά. Δηλαδή, καθημερινά τι λέει, τι κάνει, πώς εκφράζεται. Δεν βλέπω να έχει κανένα άγχος. Mm-hmm. Θα χάσει. Ούτε πάει κάποιος, το ξέρουμε αυτό, γενικά σε εκλογές για να χάσει. Τώρα. Υπάρχει αίτημα αλλαγής. Υπάρχει αίτημα αλλαγής. Υπάρχει όμως και ένα αίτημα στην κοινωνία σταθερότητας. Έρχεται λοιπόν η Συμμαχία των 6 και λέει: μπορούμε να σου φέρουμε την αλλαγή, δεν μπορούμε να φέρουμε τη σταθερότητα άμεσα, γιατί πρέπει να ξεριζώσουμε το ερντογανικό κράτος και θα μας πάρει 2-3 χρόνια. Το ακούω εγώ ως πολίτης και λέω: δηλαδή τι, δηλαδή θα φέρω εσάς και θα με διοικούν πάλι το ερντογανικό κράτος και δεν θα γίνει τίποτα και θα μου λέτε: δώσ' μας κι άλλη παράταση χρόνου και δεν θα βλέπω εγώ καλύτερη στη ζωή μου άμεσα. Έρχεται ο Ερντογάν και λέει: εγώ σου δίνω τη σταθερότητα. Έχω φάει το γαϊδαρό, έχει μείνει η ουρά. Άσε με να υλοποιήσω το mega project, όπως το λέει. Και την αλλαγή που ζητάτε, το έχω πάρει το μήνυμα. Θα την κάνω εσωτερικά την αλλαγή. Θα δείτε ότι θα είμαι ένας άλλος πρόεδρος την επόμενη πενταετία, που θα είναι και αποφώνηση της θητείας μου. Και θέλω να μείνει και η στεροφημία μου.